ταλαιπωρίας εδώ. Ένα φιλαράκι. Φίλε, σήμερα ήταν η μόνη μέρα που δούλεψες. Ναι, έχετε τσάλες κάθομαι. Άλλος ταλαιπωρίας εδώ. Τη γεβουρά έμεινα που πηγαίνω καημένο. Θα σου πω, θα την κλουπιέσω δε. Σόπα ρε, δεν πρόκειται ρε, είναι πίσω στα νεπρά. Και να μας βγάλουν και καναχούι. Τι να την κνοπείς, εγώ είμαι κομμένος τώρα, δεν βλέπεις είμαι υπερέμκα. Λέγα μου την πουτάνα. Να σε αφήσω να βάζω τα πόδια σου έτσι. Ναι, θα με αφέξεις κάμπος, τράβα με σπέτι και πάρε με αγκαλιά και κατέβασε και με πάλι με τρεπάτ. Είμαι τώρα, λες και με στούμπαγες. Απ' τα μάτια μέχρι τα δάχλα κάτω, λες και με πάρεγες με παλόκι. Ναι ρε μάλακα. Σήμερα δούλεψε, δεν μπορώ να πω τίποτα. Σήμερα γιατί ήταν από τις λίγες φορές. Ναι, από τις λίγες φορές, ναι. Απλά δεν έχεις εμένα, θα σε φέταγε η μέγα. Και θα να ήταν μέρα μεσημένα, αλλά θα σε μητσώσω με χέρια και με κουδάρια. Ας πω, φεύγω, όχι από αυτήν τη δουλειά, από το καρπενιές, να με κάνεις να φεύγω. Να πάρω μια βαλίτσα, δύο πράγματα. Και να φεύγω νύχτα, να μην με πάρεις καμπάρ και με γυρίσεις πάλι πίσω. Φαΐ θα φάμε τώρα, τι θα φάμε. Τίποτα τώρα, εδώ, σε ένα μαγείρεψε, τίποτα. Η μάνα μου θα κουμπουθιάσει το άντερο. Άντε, καλά μεσημέρα.